Στιγμές τρόμου έζησε το βράδυ της Παρασκευής ένας 44χρονος οδοντίατρος. Γύρω στις 11:15 το βράδυ ένας 55χρονος άντρας και μάλιστα γνωστός του, του επιτέθηκε έξω από το ιατρείο του στο δεύτερο όροφο πολυκατοικίας στο κέντρο του Ηρακλείου. Όπως περιέγραψε μιλώντας στην Κρήτη TV ο οδοντίατρος, ο επίδοξος ληστής τον περίμενε έξω από το ιατρείο του στη σκάλα με καλυμμένα τα χαρακτηριστικά του προσώπου του με μια μαύρη σακούλα, στην οποία είχε ανοίξει δύο τρύπες στο ύψος των ματιών. Ο γιατρός είδε τη σκιά στα σκαλιά και αμέσως ρώτησε ποιος είναι, με το δράστη να βγάζει το χέρι από τον μπουφάν του και να κραδένει μια φαλτσέτα, ενώ στο άλλο χέρι ο 55χρονος κρατούσε ένα σφυρί. Αμέσως ο γιατρός έτρεξε προς το ασανσέρ, όπου πρόλαβε να κλείσει την εσωτερική πόρτα, με το δράστη να τρέχει στο κατόπι του και να καταφέρει να βάλει τη φαλτσέτα μέσα από την πόρτα του ασανσέρ, προσπαθώντας να την ανοίξει. Κάποια στιγμή η πόρτα άνοιξε από τα χτυπήματα λίγο και έβαλε μέσα το σφυρί. Εγώ έπιασα το σφυρί, το τράβηξα μέσα με πολύ μεγάλη δύναμη και κατάφερα να του το πάρω. Αυτός βρήκε την ευκαιρία και έβαλε πολλή πίεση, έσπασε την πόρτα τη μισή και κατάφερε να μπει μέσα στο ασανσέρ. Στην προσπάθειά του να αμυνθεί, ο γιατρός χτύπησε το 55χρονο πολλές φορές στο πρόσωπο και στο σώμα με το σφυρί. Πάλεψαν για αρκετή ώρα στο διάδρομο ενώ έπεσαν από τις σκάλες του δευτέρου ορόφου στον πρώτο. Δεν ξέρω πώς βρεθήκαμε έξω από το ασανσέρ. Αυτό που ξέρω είναι πως βρεθήκαμε δίπλα στη σκάλα και όπως παλεύαμε, κυλήσαμε στα σκαλοπάτια και από το δεύτερο όροφο βρεθήκαμε στον πρώτο. Στις επίμονες εκκλήσεις του γιατρού για βοήθεια, απάντησε ένας νεαρός ένικος της πολυκατοικίας. Με τη βοήθεια του νεαρού, ο γιατρός κατάφερε να πιάσει το δράστη. Όπως μας περιέγραψε ο 44χρονος άνδρας, το σημείο είχε γεμίσει αίματα. Εγώ δεν θέλω να κάνω κακό σε άνθρωπο. Ακόμα και όταν το χτυπούσα με το σφυρί, προσπαθούσα να μην βάζω όλη τη δύναμή μου. Προσπαθούσα να μην το χτυπήσω με τη μύτη του σφυριού για να μην τον σκοτώσω. Το μεγάλο σοκ για το γιατρό ήρθε όταν συνειδητοποίησε ποιος ήταν ο δράστης. Κατά τη διάρκεια της πάλης, η σακούλα που κάλυπτε τα χαρακτηριστικά του έφυγε, όμως το πρόσωπό του δεν φαινόταν, καθώς φορούσε μάσκα. Προσπάθησα όπως ήμασταν κάτω να του βγάλω τη μάσκα, αλλά εκείνος με χτυπούσε με τα πόδια. Κάποια στιγμή σηκώθηκα, του έπιασα το ένα πόδι και πατώντας του το άλλο τράβηξα τη μάσκα. Όταν του τράβηξε τη μάσκα, έκπληκτος διαπίστωσε πως τον γνώριζε και μάλιστα πολύ καλά. Είμαι πολύ στεναχωρημένος. Γνωριζόμαστε περισσότερο από μια δεκαετία, όταν ακόμα ήταν με τη γυναίκα του ζευγάρι. Φανταστείτε ότι έχει μια μητέρα κατάκητη και είχα κανονίσει αφιλοκερδώς να προσφέρω αύριο τις υπηρεσίες μου σε αυτήν που χρειάζεται κάποιες εξαγωγές. Στο σημείο έσπευσε η ομάδα δίκαιγλης αστυνόμευσης του τμήματος άμεσης δράσης Ηρακλείου που συνέλαβε τον ακινητοποιημένο δράστη. Όπως διαπιστώθηκε, εκτός από το σφυρί και τη φαλτσέτα, ο 55χρονος είχε μαζί του σκηνή και πλαστικά κλιπ. Μάλλον ήθελε να με δέσει μέσα στο ιατρείο. Δεν μπορώ να ξέρω τι σκοπούς είχε. Παρά το σοκ, ο γιατρός είναι καλά στην υγεία του, ενώ ο δράστης κρατείται προκειμένου να ακολουθηθεί η νόμιμη διαδικασία.